ευαισθησία, τη συντροφιά όλων μας. Ανάλογη όμως είναι και η περίπτωση του 64χρονου Σταμάτη Δημητρίου, ενός ανθρώπου που στερείται ακόμα και το ψωμί, αφού εδώ και 4 χρόνια μάταια προσπαθεί να πάρει τη σύνταξή του από το ΙΚΑ. Ο κ. Σταμάτης δούλευε κανονικά στο Δήμο Σπάτων μέχρι που χτύπησε και αναγκάστηκε να καταλήψει τη δουλειά. Έχει πάθει εγκεφαλικό. Υποφέρει από άσθμα. Έχει σπασμένη μέση και πόδι. Το ΙΚΑ όμως αρνείται να του βγάλει αναπηρική σύνταξη, έστω και μειωμένη, παρά τα 3.800 ένσημα που έχει. Στα Σπάτα, όπου ζει σε ένα μικρό δωμάτιο κάτω από άθλιες συνθήκες, πήγε σήμερα το πρωί ο Πάνος Σταματόπουλος. Στο Δήμο Σπάτα δούλευα, σκουπίδια πέταγα. Έφυγα γιατί δεν μπορούσα. Δεν μπορούσα, χτύπησα. Με χτυπήσανε, έπεσα και το αυτοκίνητο, και το χιόνι, χτύπησα και έπεσα, έχω σπάσει και τη μέση μου εδώ. Το κόκαλο μου το έχω σπάσει όλο το πόδι. Εδώ έχω χτυπήσει, έχω την κύλη, έχω το σκουλικοδίτα όλα μαζί, το στήθος μου χτυπημένο πολύ. Πολύ το στήθος, έχω άσμα, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Άμα κάνω κάτι με πιάνει το φύσιμα. Και με παιδεύανε στα νοσοκομεία. Πήγα στο νοσοκομείο, με κόβανε. Άντε πάλι, άντε μου ένα μήνα, 2, πάλι πήγαινα. Εξάμηνο. Μέχρι 4 χρόνια έπαιρνε. Τι θα πάω εγώ 4 χρόνια, τι έχω φάει. Ο κόσμος μου δίνει και τρώω. Δεν μπορώ να δουλέψω. Γιατί δεν μπορώ να πάω να δουλέψω, να κάνω ένα μεροκάματο. Με πιάνει το φύσιμα. Δεν μπορώ. Πόσα χρόνια δουλεύατε στο Δήμο? 11 χρόνια. Και έχω και του στρατού. Τα μάλιστα έχω τώρα 3.800. Τι παίρνω τη σύνταξη. Αλλά δεν μου τη δίνουνε. Δεν μου τη δίνουνε. Με κόβουνε οι Ρουφιάνοι, πώς να το πω. Στο ΙΚΑ που πήγα τι σας είπαν? Στο ΙΚΑ με κόβουνε. Συνέχεια. Δικαιολογία ότι είμαι καλά. Ότι είμαι καλά. Και εγώ πεθαίνω. Είναι ένα ερείπιο. Ένα ερείπιο είναι. Εγώ που το ξέρω καλά, ας πούμε, είναι ένα ερείπιο. Στο στήθος χτυπημένος. Ψηλό κεφαλικό έχει πάθει. Το πόδι το αριστερό σπασμένο. Και άλλα πολλά. Δηλαδή είναι ένα ερείπιο. Αν το πάνε στο νοσοκομείο θα τον κρατήσουν μέσα σίγουρα. Θα τον κρατήσουν μέσα. Δεν υπάρχει περίπτωση να τον αφήσει έτσι αυτόν τον άνθρωπο. Τα ένσημα που έχετε φτάνουν να πάρετε τη... Φτάνουνε. Σαν ανάπηρα φτάνουνε. 3.800 μαζεύονται μαζί με το στρατού. Τι παίρνα και με 3.000 που πήγα στο Κοροπή δεν την παίρνει. Το ΙΚΑ που πήγα. Και στο Ρουφ που πήγα και πήρα τα αίσθημα, μου το είπε ο Λοχαγός να το πάρει στο ΙΚΑ. Δεν μου λένε ότι είμαι καλά. Αυτό λένε ότι είμαι καλά. Και ότι μπορείς να δουλέψεις. Και δεν μπορώ να δουλέψω εγώ. Αφού δεν μπορώ πώς να πάω να δουλέψω. Μπορείς εσύ άμα πέτσεις κάπου μπορείς να πάω να δουλέψεις. Άμα είσαι καλά, έχω άσμα. Αν έχεις άσμα μπορείς να δουλέψεις. Το πόδι σου σπασμένο. Με αυτό δούλευα, το πόδι σπασμένο. Για 10 χρόνια. Ας το πόδι, τώρα έχω χτυπήσει εδώ. Το στήθος μου, πολύ. Έχω το κεφάλι μου. Έχω τούτα εδώ. Δεν ζητάει ελεημοσύνη. Ζητάει κάτι που δικαιούται να πάρει. Έτσι. Δεν ζητάει ελεημοσύνη. Τι άλλο να σας πω. Βλέπετε την κατάσταση που ζει εδώ μέσα στο σπίτι. Σε αθλία κατάσταση, δεν έχει να φάει. Ό,τι κάνει, του φέρνω εγώ τίποτα εδώ. Κάνα γείτονας από εδώ γύρω. Δηλαδή ο άνθρωπος πεινάει στην κυριολεξία. Όταν λέω πεινάει. Δηλαδή τρώει ξερό ψωμί. Ψωμί ξερό. Όχι φρέσκο, χλωρό. Ξερό ψωμί. Νομίζω ότι είναι απαράδεκτη η κατάσταση αυτή. Πρέπει κάτι, δηλαδή μια συνταξούλα μικρή έστω, κάτι να του δώσουν. Τα παιδιά μου δεν με βοηθάνε κανένας. Τι να πω. Δεν με βοηθάνε κανένας. Έχουν έρθει να δουν την κατάσταση στην οποία ζείτε? Εδώ. Και αν έρχονται καμιά φορά περαστικό και φεύγουν. Για να μου δώσουν κανένα πράγμα τίποτα. Να τους δώσω ναι, αλλά πού να τα βρω. Να τους δώσω, έχω. Είναι απαράδεκτο να μην ενδιαφέρεται ο ίδιος ο Δήμαρχος σε έναν άνθρωπο που έχει δουλέψει 11 χρόνια στη Δημαρχία. Έχει δουλέψει πάρα πολύ στα Σπάτα εδώ. Έπρεπε σίγουρα να έχει ενδιαφερθεί ο Δήμαρχος. Ο Δήμαρχος όχι, δεν ενδιαφέρεται καθόλου. Δηλαδή ούτε καν ξέρει πού ζει ο άνθρωπος αυτός. Όχι δεν ενδιαφέρεται, δεν ξέρει πού ζει. Έχω άσμα, δεν μπαίνω, ζαλίζομαι πάνω κάτω. Εδώ στην πόρτα έχω πέσει 1000 φορές. Και με σηκώνω και δεν το καταλαβαίνω. Χτυπάω, δεν το καταλαβαίνω. Δηλαδή, άμα με πιάσει το χέρι μου, είναι πάγο το καλοκαίρι. Και είναι πάγο, έχεις πιάσει το χέρι. Έτσι. Πώς ζω. Να. Ο ένας και ο άλλος. Και είναι καλά τους ο φίλος μου εδώ και κάτι φίλοι μου που έχω εδώ. Στα Σπάτα, εδώ. Τίποτα άλλο.
Με βοηθάνε. Και εγώ όμως αν τα πάρω θα τις τα δώσω. Θα πάρω τη σύνταξή μου. Έτσι ζει αυτός ο ηλικιωμένος άνθρωπος, ένας άνθρωπος που δούλεψε σκληρά μια ολόκληρη ζωή και η μοίρα, η ζωή του επιφύλαξε αυτή την κατάληξη. Να ευχηθούμε ότι θα βρεθεί κάποια λύση και αυτός ο άνθρωπος θα πάρει έστω τη μειωμένη σύνταξη και ότι κάποιοι συνανθρωποί του θα βρεθούν σύντομα κοντά του. Σε αυτό το σημείο όμως να κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο συνεχίζουμε με τη συγκλονιστική αποκάλυψη ενός medium που βιάζει γυναίκες στην Αθήνα.